Γεια σας φίλοι και φίλες του Easy Greek. Είμαι ο Δημήτρης και είμαστε στην Αθήνα και σήμερα, εμπνευσμένοι από τις ειδήσεις, το τι σημαίνει στον κόσμο, τι σημαίνει γενικότερα στην Ελλάδα, θέλουμε να ρωτήσουμε τους ανθρώπους γύρω μας αν πιστεύουν ότι οι Έλληνες γενικότερα είναι ρατσιστές. Αν δηλαδή πιστεύουν ότι οι Έλληνες δέχονται τους ξένους, τους μετανάστες ή τους πρόσφυγες ή οποιονδήποτε που δεν είναι Έλληνας, όπως θα δέχονταν έναν Έλληνα. Ένα αμφιλεγόμενο ζήτημα που σίγουρα θα μας δώσει ενδιαφέρουσες απαντήσεις. Πάμε να δούμε. Θέλουμε να ρωτήσουμε τον κόσμο γενικά αν πιστεύει ότι οι Έλληνες γενικότερα είναι ρατσιστές. Πιστεύετε ότι οι Έλληνες είναι φιλόξενοι προς τους ξένους, είναι όχι? Κοιτάξτε να δείτε. Είναι λίγο αμφιλεγόμενη η απάντηση. Γιατί αν σκεφτούμε ότι από την αρχαιότητα όλοι οι Έλληνες ήμασταν αρκετά φιλόξενοι. Απλά το θέμα είναι ότι στην τωρινή περίοδο που διανύουμε δεν μπορεί να σωθεί ούτε ο συνάνθρωπός μας, ούτε ο άλλος ο Έλληνας. Οπότε δεν θεωρώ ότι είμαστε ρατσιστές. Ναι, κοίτα, αυτό τώρα όλο το θέμα με τον ρατσισμό θεωρώ ότι κυρίως είναι ταξικό. Νομίζω ότι οι Έλληνες είναι ρατσιστές με τους φτωχούς ξένους, όχι με τους πλούσιους. Οπότε νομίζω ότι ούτως ή άλλως το θέμα όλο είναι ταξικό. Ναι. Νομίζω ότι δεν έχει να κάνει δηλαδή με τον ένας άνθρωπος από άλλη γη, από άλλον τόπο καταγωγής. Έχει να κάνει με το πορτοφόλι του ανθρώπου. Από πού είστε? Είμαστε και δύο από Αλβανία, από την ίδια περιοχή ουσιαστικά. Από την ίδια πόλη. Από την ίδια πόλη, Αυλώνα. Μια άλλη ερώτηση που θέλω να σας κάνω είναι, και ίσως να μπορείτε να μου πείτε περισσότερα εσείς γι' αυτό, είναι αν πιστεύετε ότι οι Έλληνες γενικότερα είναι ρατσιστές. Αν όχι, όλοι οι περισσότεροι ναι. Πώς το έχετε βιώσει αυτό ή πώς το ζείτε? Από μικρή ηλικία. Γενικότερα έχω νιώσει bullying ρατσισμού και γενικότερα όλα. Από μικρή ηλικία, μόνο και μόνο το τόπο καταγωγής μου και πολλά άλλα. Και ναι και όχι, πιστεύω υπάρχει προφανώς ένα ποσοστό, είτε αυτό χαρακτηριζόταν έτσι ή θα το χαρακτήριζαν άλλοι έτσι, αλλά νομίζω πιο πολύ αυτό έχει να κάνει με ότι είναι φόβος απέναντι σε κάτι διαφορετικό, το οποίο δεν το έχουν συναναστραφεί αρκετά. Αν σας αρέσει αυτό που βλέπετε και θέλετε να βελτιώσετε τα ελληνικά σας, γίνετε μέλος μας στη σελίδα μας στο Patreon. Εκεί θα βρείτε απομαγνητοφωνήσεις, γι' αυτό και πολλά άλλα επεισόδια, ασκήσεις στο Quizlet, Protection, η προστασία, επιβιώνω, και πολλά άλλα καλούδια. Σας περιμένουμε. Ο ρατσισμός είναι άμεσα συνδεδεμένος με τον εθνικισμό. Θυμάμαι πάντα ένα τσιτάτο του George Bernard Shaw που έλεγε το εξής για τον εθνικισμό. Ο εθνικισμός είναι η πεποίθηση ότι η χώρα σου είναι η καλύτερη όλων επειδή εσύ γεννήθηκες σε αυτήν. Όχι, δεν είμαστε ρατσιστές. Τους αγαπάμε όλο τον κόσμο. Αυτοί μας προκαλούν, δεν τους προκαλούμε εμείς. Έχετε στην καθημερινότητά σας επαφή με μετανάστες ή πρόσφυγες? Όχι. Εδώ είμαστε στην πλατεία, εδώ είναι η ηρεμία. Ορισμένες φορές λαμβάνουμε πολύ ενδιαφέρουσες απαντήσεις, αλλά οι συνεντευξιαζόμενοι δεν θέλουν να εμφανιστούν στην κάμερα. Τώρα είχαμε μία από αυτές τις περιπτώσεις. Η κοπέλα δέχτηκε να μιλήσει στο μικρόφωνο, αλλά δεν ήθελε να δείξει το πρόσωπό της στο Easy Greek. Γι' αυτό θα σας δείξουμε άλλα πλάνα. Δυστυχώς, πιστεύω ότι ακόμη έχουμε πάρα πολύ δρόμο μπροστά μας. Ο σύντροφός μου είναι Άγγλος Νιγηριανός και ήρθαμε το καλοκαίρι στην Ελλάδα. Και ειδικά στην Αθήνα ντράπηκα για λογαριασμό μας. Γιατί είναι αυτό, οι Έλληνες είναι επιλεκτικά ρατσιστές. Δεν είναι ρατσιστές με τον τουρίστα που θα έρθει να ακουμπήσει λεφτά. Είναι ρατσιστές με τον πρόσφυγα, με την αφρικανική κοινότητα που υπάρχει εδώ στην Κυψέλη. Θα λέγατε ότι είναι κάτι το οποίο περιορίζεται στην Ελλάδα αυτό ή αυτή όχι, ο ταξιστός εσύ, ρατσισμός είναι παγκόσμιος. Παγκόσμιος. Είναι παγκόσμιος. Τώρα μπορεί κάποιοι λαοί να συμπεριφέρονται πιο ευγενικά ως προς αυτό. Μια έννοια του savoir vivre, ξέρω εγώ. Ναι. Savoir faire, κάπως, ναι. Αλλά όχι, είναι γενικό φαινόμενο. Δηλαδή, πλέον πια στην εποχή μας, δηλαδή,
όλοι έχουν φίλους από τουλάχιστον 10 χώρες, όλοι έχουμε συμμαθητές φίλους που έχουν φύγει να ζήσουν οπουδήποτε. Δηλαδή έχει γίνει ένα μπλέξιμο που θέλοντας και εμείς δεν υπάρχουν αυτά τα στεγανά. Θεωρώ ότι οι καταστάσεις και οι συγκυρίες μας έχουν φέρει σε αυτή την κατάσταση σήμερα. Δηλαδή αν ήμασταν μια μεγαλύτερη χώρα, τύπου Αμερική, τύπου Ρωσία, δεν θα είχαμε κάποιο πρόβλημα με το μεταναστευτικό αυτό. Πιστεύετε ότι εκεί δεν είναι ρατσιστές και εδώ είμαστε? Τι εννοείτε? Σε αυτές τις χώρες και εκεί υπάρχει αυτό το φαινόμενο. Μα λέγεται Ηνωμένες Πολιτείες, αν κάτσει κάποιος και το σκεφτεί. Άρα, για να λέγεται Ηνωμένες. Βλέπουμε και στις ειδήσεις και στην καθημερινότητα ότι υπάρχει μια εχθρικότητα, μια εχθρότητα απέναντι στους πρόσφυγες ή δημιουργούν, γιατί δημιουργούν προβλήματα, φιλάρα που είμαι, γι' αυτό πιο πολλοί αγανακτούν. Δημιουργούν προβλήματα. Ο παππούς φασαρίς, αυτοί ξεκινάνε η φασαρία. Δεν μπορούν να καταλάβουν ακριβώς ότι δεν είναι μια κατάσταση που έχει επιλέξει ο άλλος να πεινάει ή να ψάχνει με κάθε τρόπο τροφή. Αλλά είναι κάτι που του συνέβη, το οποίο συνήθως είναι τραγικό. Ναι. Στην ουσία είμαστε όλοι άνθρωποι, δεν υπάρχει λόγος. Δεν είναι θέμα εθνικότητας, απλά είναι στον άνθρωπο. Άμα έχεις μεγαλώσει από το σπίτι σου με το να λέει ο γονιός π.χ. στο παιδί του ότι κοίτα τον άλλο είναι Αλβανός, το παιδί τέτοια βιώματα έχει, αυτό θα λάβει στο μυαλό του. Κάποιος άνθρωπος ο οποίος δεν έχει εισαγωγικά παιδεία, μπορεί άμα έχει βιώματα και είναι σε έναν χώρο που έχει τριβή, είτε στη δουλειά του, είτε στη ζωή του, στη γειτονιά του, στην πολυκατοικία του, στις σχέσεις του. Πρακτικά θα δει ότι δεν υπάρχει κάποια μεγάλη διαφορά. Κανένας δεν είναι ρατσιστής για πάντα. Δηλαδή, οποιοδήποτε μπορεί να αλλάξει η γνώμη του εφόσον πάρει τα αντίστοιχα ερεθίσματα. Το θέμα πλέον στις μέρες μας έχει παρεξηγηθεί ότι αν πεις σε κάποιον ότι θέλω ο Έλληνας συμπολίτης μου που δεν έχει να φάει να έχει κάποιο πρόβλημα που έχει κάποιος ξένος, θεωρείται ρατσιστής με αυτό. Ενώ θεωρώ ότι δεν ισχύει αυτό. Ναι, απλά μακάρι να μπορούσα να βοηθήσω, αλλά τη δεδομένη στιγμή η χώρα μου θεωρώ ότι δεν μπορεί να βοηθήσει. Και είναι πέρα των προσδοκιών να έχουν την απέτηση αυτή. Δεν ξέρω, μπορώ να το βλέπω πολύ ρατσιστικά, ας πούμε. Δεν είναι τώρα όπως ακούγαμε παλιότερα, δεν θα γίνεις Έλληνας ποτέ, Αλβάνε. Δεν θέλω να γίνω Έλληνας. Οι Γερμανοί τι έλεγαν στους Έλληνες στην εποχή της μετανάστευσης? Δεν θα γίνεις Γερμανός ποτέ Έλληνα. Δεν θέλω να γίνω Έλληνα. Δεν έρχομαι στη χώρα σου για να γίνω. Να σου πάρω την εθνικότητα. Ούτε για να γίνω σαν να δουλέψω, ήρθα να φάω ένα κομμάτι ψωμί τώρα. Από εκεί και πέρα το πώς το λάμβανες εσύ, είναι δικό σου πρόβλημα. Άμα δεις τις ειδήσεις, βλέπεις. Να μην βλέπεις ειδήσεις. Τα κανάλια κάνουν τη δική τους δουλειά. Ναι, ακριβώς. Αλλά η κανονική ζωή είναι εδώ που είμαστε εμείς, όχι εκεί. Αυτό ήταν άλλο ένα επεισόδιο του Easy Greek. Ρωτήσαμε τους Αθηναίους αν πιστεύουν ότι οι Έλληνες είναι ρατσιστές. Εσείς πιστεύετε ότι οι Έλληνες είναι ρατσιστές? Αφήστε ένα σχόλιο από κάτω. Έχουμε πολύ μεγάλη περιέργεια να ακούσουμε τις εμπειρίες σας ή τις απόψεις σας. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε και σε αυτό το επεισόδιο και θα χαρούμε πάρα πολύ να σας δούμε και στην επόμενη εξόρμησή μας στους δρόμους της Αθήνας. Μέχρι τότε, γεια χαρά!